συντροφοί, σας καλωσορίζουμε σε αυτή την εκδήλωση της πρωτοβουλίας των χιλίων. Έχει τίτλο «Πάσα θυσία έξω από τα μνημόνια». Είναι μια εκδήλωση που φιλοδοξεί να είναι μια σημαντική πολιτική παρέμβαση στη συζήτηση που γίνεται στην αριστερά και στο λαϊκό κίνημα στη συγκυρία. Φιλοδοξούμε με αυτή την εκδήλωση να αναδείξουμε τα βασικά πολιτικά συμπεράσματα που προκύπτουν μετά από 70 μέρες κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, κυβέρνηση της αριστεράς και 45 μέρες περίπου μετά την συμφωνία του Eurogroup, που είναι ένα σημαντικό πολιτικό γεγονός και για την Ελλάδα και για την Ευρωπαϊκή Ένωση και για το λαϊκό κίνημα. Η εκδήλωση αυτή είναι μια εκδήλωση στο πλαίσιο μια σειρά εκδηλώσεων του Πρωτοβουλία των Χιλίων. Θα κάνει πανελλαδικά, έχει ξεκινήσει ήδη. Εκτιμούμε ότι μέσα στους επόμενους 1-2 μήνες θα είναι ένας σημαντικός αριθμός, με σκοπό να ανοίξει μια κουβέντα πλατιά μέσα στον κόσμο και να μπορέσουμε μέσα από αυτό και να ανταλλάξουμε μηνύματα και να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε για μια συνολική αριστερή νίκη και πολιτική επικράτηση με την υλοποίηση του βασικού στόχου του κινήματος, που είναι η έξοδος από το μνημόνιο. Η Πρωτοβουλία των Χιλίων είναι μια δύναμη η οποία στήριξε εκλογικά την πολιτική μάχη που έδωσε ο ΣΥΡΙΖΑ για την ανάδειξή του στην αριστερή κυβέρνηση, με μια σημαντική πολιτική πρωτοβουλία, θέτοντας σαν προϋπόθεση την υλοποίηση του προγράμματος της Θεσσαλονίκης και με αυτή τη βασική συμφωνία, οι δυνάμεις που στηρίζουν την Πρωτοβουλία των Χιλίων δώσαν μαζί με τις δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ τον εκλογικό αγώνα. Είναι μια δύναμη η οποία δραστηριοποιείται από το 2012 συστηματικά μέχρι τα σήμερα, φιλοδοξώντας να ανοίξει η συζήτηση για το τι θα σημαίνει μια αριστερή κυβέρνηση, πώς μπορεί αυτή να συγκροτηθεί, ποια κοινωνική συμμαχία μπορεί να την φέρει μπροστά, η οποία να καταργήσει τα μνημόνια και να ανοίξει έναν δρόμο προοδευτικών ανταγών. Στην κουβέντα τη σημερινή είναι καλεσμένοι 4 σημαντικοί σύντροφοι και φίλοι, οι οποίοι με τον έναν τρόπο ή τον άλλον όλοι τους έχουν συμβάλει στην οργάνωση αυτού που λέμε του κοινού νου της ριζοσπαστικής αριστεράς. Έχουν δώσει το δικό του στίγμα για το τι θα σημαίνει μια αριστερή κυβέρνηση και πώς μπορεί αυτή να συγκροτηθεί. Είναι πάρα πολύ προσεκτική επιλογή όλων αυτών των συντρόφων και έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η συμμετοχή τους εδώ. Μαζί μας είναι ο Παπακοσταντίνου Πέτρος, που είναι δημοσιογράφος και συγγραφέας. Πάρα πολύ γρήγορα από την αρχή κιόλας της κρίσης, με ένα βιβλίο έκανε μια παρέμβαση η οποία έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο να έχουμε μια εκτίμηση όλη πόσο ριζοσπαστική μπορούσε να είναι μια πρόταση για αριστερή κυβέρνηση. Είναι ο Κώστας ο Λαπαβίτσας, είναι ένας άνθρωπος που και αυτός από την πολύ αρχή της κρίσης έκανε μια παρέμβαση που σχεδόν προφητικά περιέγραψε τι ακριβώς θα συμβεί στην ελληνική κοινωνία με την εφαρμογή των μνημονιακών πολιτικών. Είναι ο Στάθης ο Λεωτσάκος, ένας σημαντικός σύντροφος, προεξέχουσα προσωπικότητα και στο ΣΥΡΙΖΑ και στην αριστερή πλατφόρμα. Ένας από τους ανθρώπους που είναι στην πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ και η γνώμη του μετράει και παίζει ρόλο στις εξελίξεις από εδώ και πέρα. Και είναι και ο Βασίλης ο Στεφανόπουλος, μέλος της Κομμουνιστικής Οργάνωσης Ανασύνταξη, μια μικρή αλλά σημαντική οργάνωση της ριζοσπαστικής αριστεράς, της κομμουνιστικής αριστεράς, η οποία έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο για να δει και ο χώρος της ριζοσπαστικής αριστεράς το θέμα της αριστερής κυβέρνησης αρκετά γρήγορα. Άνοιξε αυτή η συζήτηση και στην Ανταρσία και στον ευρύτερο χώρο της ριζοσπαστικής αριστεράς και έπαιξε και αυτή παρέμβασε ένα ρόλο σε αυτό το πλατή λαϊκό κίνημα που συγκροτήθηκε και έφερε την αριστερή κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία. Από τη δική μας μεριά, σαν Πρωτοβουλία των Χιλίων, έχουμε εξεργαστεί κάποιες βασικές λίγες σκέψεις, τις οποίες θα θέλαμε συλλογικά έτσι να τις παρουσιάσουμε σήμερα, πριν δώσουμε τον λόγο στους ομιλητές μας, και σαν αφετηρία για την κουβέντα που θα γίνει και σαν αφετηρία για να μπορούμε να ανταλλάξουμε κάποιες συγκεκριμένες σκέψεις. Εκτιμούμε καταρχάς ότι σε αυτές τις πρώτες ημέρες και μετά τη μεγάλη διαπραγμάτευση που έγινε, την σημαντική διαπραγμάτευση που γίνεται και διεξάγει ο ΣΥΡΙΖΑ και που έκανε στην Ευρώπη, κανένα από τα βασικά προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας τα πραγματικά δεν έχουν λυθεί. Η ύφεση παραμένει, η ανεργία σε τεράστια επίπεδα, χαμηλή μισθή, είναι η ζούμε τις συντάξεις των παππούδων που και αυτά ακόμα δεν έχει σταθεροποιηθεί τι ακριβώς θα γίνει. Το πλαίσιο επιτήρησης δεν καταργήθηκε, η οικονομική εξάρτηση και οι δανειακές δόσεις συνεχίζονται για την Ελλάδα και δεν έχει εμφανιστεί μια προοπτική οικονομικής ανάκαμψης ικανή να μεταβάλει το σημερινό τοπίο. Αυτό είναι ένα συμπέρασμα που αναγκαστικά πρέπει να το κάνουμε τουλάχιστον για αυτή τη φάση του ενδιάμεσου τετράμινου, χωρίς να ξέρουμε τι θα γίνει μετά. Επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τοποθετήσουμε τη θέση ότι δεν υπάρχει μια σημαντική δυναμική γύρω από το θέμα της διαγραφής του χρέους. Ακόμα και σήμερα η Ελλάδα πληρώνει ένα βαρύ χρέος, ένα μη βιώσιμο χρέος, ένα χρέος που όλοι κατανοούν από τη δική τους θέση και πολύ περισσότερο η κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ ανέδειξε ως μη βιώσιμο. Έτσι. Δεν υπάρχει μια δυναμική για την διαγραφή του χρέους. Αντιθέτως, έχει φανεί ότι τουλάχιστον εντός της Ευρωζώνης των 18 συν 1 χωρών
η μεγάλη πλειοψηφία των δυνάμεων των κυβερνήσεων συνειδητά βρίσκονται σε μια πολιτική λιτότητα, θέλουν να είναι εκεί, είτε εξαναγκασμένες είτε συνειδητά επιλέγουν αυτή την πολιτική και αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ σαφές. Και επίσης νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καθαρό ότι και η Γερμανία έχει μια εξαιρετικά εχθρική στάση απέναντι στην ελληνική κυβέρνηση. Θέλει με κάθε τρόπο να την ξεφορτωθεί στα συνομιλητή, γιατί δεν θέλει με κανένα τρόπο να μοιράζεται την προοπτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης με μια κυβέρνηση που είναι ως επιτοπλίστων αριστερή και θέλει να προωθήσει μια αριστερή πολιτική. Και από αυτή την έννοια φαίνεται πάρα πολύ καθαρά σήμερα ότι η ελληνική κυβέρνηση αποτελεί αντικείμενο και θύμα και λίγη κοινωνία ενός πολύ μεγάλου εκβιασμού που λέει ότι στο βαθμό που θα ήθελε να επιμείνει στις θέσεις της, τότε το εκβιαστικό δίλημμα της εξόδου του ευρώ και μάλιστα με αρνητικούς όρους για την ελληνική κοινωνία τοποθετείται κάθε μέρα στη μέση διάταξη είτε από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είτε από την γερμανική κυβέρνηση, είτε από τον Σόιμπλε, είτε από όλες τις δυνάμεις της Τρόικα. Επίσης, ένα πολιτικό συμπέρασμα που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι δυστυχώς για μας, ακόμα και αν θα θέλαμε, δεν είναι δυνατόν με έναν νόμο να καταργήσουμε το μνημόνιο. Η αστική τάξη παραμένει μια δύναμη, κυρίαρχη πολιτική δύναμη και κοινωνική δύναμη, η οποία επιθυμεί το βάθημα του μνημονίου και δεν θέλει με τίποτα αυτό το πράγμα να φύγει από την ελληνική κοινωνία. Θέλει να αξιοποιεί τα μνημονιακά μέτρα για να επιτείνει την εκμετάλλευση της εργατικής τάξης, τη μείωση του εργατικού κόστους, το βάθημα αυτής της επίθεσης. Έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα γιατί αποθυσταυρίζει την υπεραξία και την κατοχυρώνει σε ένα σκληρό νόμισμα που δεν επιτρέπει την αναδιανομή του πλούτου που παράγεται υπέρ των λαϊκών στρωμάτων και ταυτόχρονα φαντασιώνεται ότι μπορεί να έχει πρόσβαση στις διεθνείς αγορές κεφαλαίου και να έχει φτηνή πρόσβαση σε μέσα παραγωγής και με αυτόν τον τρόπο να κατοχυρώνει μια είδους ανάπτυξη κάποια στιγμή στο μέλλον. Η κυβέρνηση βεβαίως ΣΥΡΙΖΑ στα πρώτες αυτές 70 μέρες μας έδωσε ένα πάρα πολύ πολύτιμο αποτέλεσμα. Έχει βελτιωθεί σημαντικά το θέμα των δημοκρατικών δικαιωμάτων του λαού. Έχει περιοριστεί πάρα πολύ η καταστολή των λαϊκών κινητοποιήσεων, του λαϊκού κινήματος και αυτό το πράγμα έχει δώσει μια πρώτη ανάσα στον κόσμο. Αλλά ακόμα και αυτή είναι περιορισμένη, δεν είναι πλήρης. Με την έννοια ότι οι καταστατικοί μηχανισμοί αυτονομούνται πάρα πολλές φορές και δεν έχει λυθεί το θέμα οριστικά. Υπάρχει ένα θετικό ταξικό πρόσημο απέναντι στην κυβέρνηση. Ο κόσμος αναγνωρίζει ότι η κυβέρνηση αυτή δίνει μια άνηση μάχη με υπέρτερες δυνάμεις. Ό,τι μέχρι τώρα έχει κατοχυρωθεί νομικά, νομοθετικά είναι υπέρ των λαϊκών στρωμάτων και από αυτή την έννοια η κυβέρνηση απολαμβάνει τη συμπάθεια και τη στήριξη του κόσμου, αλλά ταυτόχρονα ο κόσμος κατανοεί ότι δεν επαρκεί η σημερινή πολιτική για να ανατρέψει ριζικά τον τρόπο ζωής και εργασίας του και από αυτή την έννοια υπάρχει μια μείωση της πολιτικής δυναμικής του λαϊκού παράγοντα. Δεν έχει ξεκινήσει μια αναδιανομή του εισοδήματος προς τα λαϊκά στρώματα και από αυτή την άποψη το γεγονός ότι το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης δεν μπορεί να εφαρμοστεί δείχνει ακριβώς και τις πραγματικά πολύ μεγάλες δυσκολίες που έχει στην υλοποίησή της η πολιτική της αριστερής κυβέρνησης. Άρα βρισκόμαστε σε μια περίοδο που είναι αναγκαία το βάθημα της αντιμνημονιακής στρατηγικής, η αναζήτηση νέων συμμαχίων από την κυβέρνηση προς το λαό, γιατί μόνο εκεί μπορεί να βρει δυνάμεις οι οποίες θέλουν πραγματικά να ρίξουν τα μνημόνια και να δούμε με ποιο τρόπο μπορεί αυτό το βάθημα να αποτελεί παράγοντα ανατροπής ευρύτερης της σημερινού σχετισμού δύναμης που φαίνεται ένα σχετισμό δύναμης απόλυτης ισορροπίας και που δεν μπορεί να θέσει κανέναν, δεν φέρνει εύκολο θετικό αποτέλεσμα για τα λαϊκά στρώματα. Υπάρχει ένα ερώτημα που νομίζω πρέπει να το θέσουμε στη σημερινή μας συζήτηση και όλοι οι ομιλητές να τοποθετηθούν σε αυτό. Η συμφωνία του Eurogroup αποτέλεσε αναμφίβολα μια αναδίπλωση της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει ένα ερώτημα αν αυτή η αναδίπλωση αποτελεί και πεδίο στρατηγικής ήττας. Αν δηλαδή γύρω από αυτό την ενδιάμεση συμφωνία παράτασης της Δανειακής Σύμβασης διαμορφώνονται συνθήκες συνολικής ήττας της αριστεράς ή όχι. Η εκτίμηση δική μας από το βιβλίο του Χιλίων είναι ότι δεν υπάρχει στρατηγική ήττα. Υπάρχει ένα βάθημα, ας το πούμε, μια χειροτέρευση των όρων με τον οποίο η ελληνική κυβέρνηση και η ελληνική κοινωνία έβλεπαν τα πράγματα, αλλά δεν έχει συντελεστεί ακόμα κάποιο είδους στρατηγική ήττα. Όσο τα λαϊκά στρώματα θα αναφέρονται στην αριστερά και θα υπάρχει λαϊκή συσπήρωση γύρω από την αριστερά, θα υπάρχει πάντα για την αριστερά η δυνατότητα της πρωτοβουλίας των κινήσεων. Και όσο η κυβέρνηση δεν πέφτει είτε από δραστικές δυνάμεις, είτε από αδυναμία να διαχειριστεί μια μεγάλη τραπεζική και οικονομική κρίση, η κυβέρνηση, η αριστερά, έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων και μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Θεωρούμε ότι αυτή η διαπίστωση είναι πάρα πολύ κρίσιμη για τον προσανατολισμό όλων μας στο επόμενο διάστημα. Απαιτεί και να στηρίζουμε αυτή την δυναμική αυτής της κυβέρνησης και να προσπαθούμε να μετατοπιστεί όλο ένα και σε πιο ριζοσπαστική θέση. Όμως, μέσα σε αυτό ακριβώς το πεδίο εμφανίζεται ένα κενό. Ποιο είναι το κενό? Το κενό είναι ότι πλέον η λογική ότι μπορεί και το μνημόνιο να καταργηθεί και να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη εξίσου εύκολα δεν πείθει με τον τρόπο που έπιθε πριν.
Αυτό διαμορφώνει συνθήκες αστάθειας της ηγεμονίας και της πολιτικής επιρροής του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ εμφανές και πιέζει με έναν ορισμένο τρόπο αυτό το κενό, αυτή η ήττα στρατηγικής να απαντηθεί. Ενδέχεται αυτό το πράγμα να σημαίνει όλο ένα και περισσότερο μια αντιμετώπιση του ΣΥΡΙΖΑ σε μια πιο συντηρητική θέση, η οποία θα υπερασπίζεται μέσα στο πάση θυσία στο ευρώ, και αυτό με τον έναν άλλο τρόπο θα την αναγκάζει να διαχειρίζεται μνημονιακά, υπερμνημονιακά ή υπομνημονιακά μέτρα, είτε αυτό το πράγμα θα τίνει προς το πάση θυσία έξω από τα μνημόνια και θα την αναγκάζει να κινείται μαζί με τον λαϊκό κόσμο σε μια ευρύτερη πορεία ανατροπής, φέρνοντας μαζί της αυτή η ανατροπή και μια σειρά άλλες συνθήκες που μπορεί να μην ήταν επιθυμητές, αλλά είναι αναγκαίες για να μπορέσει η ελληνική κοινωνία να χειραφετηθεί και να μπορέσει να βρει τον δρόμο της. Από αυτή την άποψη, αυτό το ερώτημα, έτοιμο συμβιβασμός ή διαγραφή των μνημονίων, είναι ανοιχτό. Εκτιμούμε ότι είναι ανοιχτό, δεν έχει λήξει. Είναι μια ανοιχτή δυναμική και σήμερα το λαϊκό κίνημα πρέπει να παρέμβει σε αυτή και οι δυνάμεις της αριστεράς πρέπει να παρέμβουν σε αυτή. Η δική μας θέση σαν πρωτοβουλία των χιλίων είναι ότι όσο θα κινούμαστε πιο συντηρητικές ορίζουσες, τόσο δεν θα υπάρχουν δυνατότητες διεύρυνσης της κοινωνικής συμμαχίας που έφερε την αριστερή κυβέρνηση εδώ, ακριβώς γιατί εκεί βρίσκονται οι δυνάμεις οι οποίες θέλουν την πάση θυσία παραμονή στο ευρώ, που είναι και το αίτημα της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ, της ΔΙΜΑΡ, του ΛΑΟΣ, όλων των δυνάμεων εν πάση περιπτώσει που διαχειριστήκαν τα μνημονιακά μέτρα. Από την άλλη μεριά υπάρχει τεράστιο πεδίο που είναι οι ανάγκες του κόσμου, η ανάγκη του κόσμου για χειραφέτηση, για αλλαγή, για ανατροπή, η οποία μπορεί να δώσει τεράστια δυναμική σε μια κοινωνική πλειοψηφία ανατροπτική. Εκτιμούμε, αν αυτή η πορεία για μας έχει σημασία, ότι μπορεί, είναι απαραίτητη η κατοχήρωση της θέσης πάσης έξω από τα μνημόνια. Αυτό πρέπει με αυτοπεποίθηση και ο ΣΥΡΙΖΑ και ο ελληνικός λαός να μπορεί να μην φοβάται. Πρέπει να σπάσουμε, τώρα είμαστε η αριστερά, έχει γίνει κυβέρνηση, πρέπει να σπάσει το φράγμα του φόβου. Δεν υπάρχει φόβος για την ελληνική κοινωνία. Μονάχα αν αυτό το σύνθημα κατοχυρωθεί, τα πράγματα μπορούν να πάνε διαφορετικά. Χρειάζεται όμως και μια συνειδητή παρέμβαση της αριστερής κυβέρνησης προς τις λαϊκές τάξεις για την ενεργοποίηση του κόσμου. Δεν είναι σωστό να περιμένει η κυβέρνηση τον κόσμο να πάρει τα κατάσταση στα χέρια του και να αλλάξει τα πράγματα. Ο κόσμος την πήρε, έφερε μια αλλαγή. Αυτό που είναι αναγκαίο είναι η κυβέρνηση να πάρει πρωτοβουλίες για την ενεργοποίηση του κόσμου, να ανοίξει την κουβέντα παντού, σε κάθε γειτονιά, σε κάθε καφενείο, να βάλει κεντρικά πολιτικά ερωτήματα στον κόσμο, να επιδιώξει το βάθμα της ριζοσπαστικής εντολής με τρόπο τέτοιο αδιαφυσβήτητο που να κατοχυρώσει τη θέση πάσης έξω από τα μνημόνια. Χρειάζεται να συμβάλλει σημαντικά η κυβέρνηση σε μια αύξηση της αυτοπεποίθησης του κόσμου. Η Ελλάδα είναι μια ευρωπαϊκή χώρα πάρα πολύ μεγάλων τεχνικών, πολιτισμικών, τεχνολογικών δυνατοτήτων. Δεν έχει τίποτα να φοβηθεί. Αυτή η συνείδηση πρέπει να κατοχυρωθεί και βεβαίως χρειαζόμαστε μια συσπήρωση και των αριστερών δυνάμεων γύρω από μια προοπτική που όταν, εν πάση περιπτώσει, θα είναι ριζοσπαστική, θα είναι και πιο εύκολο να συμβεί. Αυτή η κατάσταση απαιτεί από όλους μας όμως και εγρήγορση. Χρειάζεται οι κόκκινες γραμμές της ριζοσπαστικής αριστεράς να τίθενται στο προσκήνιο με πολύ μεγάλη σαφήνεια. Θεωρούμε ότι αυτές είναι η εφαρμογή του προγράμματος της Θεσσαλονίκης. Κανένα νομοθετικό μέτρο δεν πρέπει να απομακρύνεται από αυτό. Μπορεί να καθυστερούμε, μπορεί να αργούμε, αλλά κάθε στιγμή πρέπει να σημειώνεται μια επιτυχία και μια λαϊκή νίκη σε κάθε νομοθετική πράξη της κυβέρνησης. Και από αυτή την άποψη θα πρέπει οι βουλευτές της αριστεράς να είναι σε πλήρη ετοιμότητα για να μην επιτρέψουν καμία παράδοση γύρω από αυτό. Είναι αναγκαίο να υποδειστεί κάθε διαδικασία ιδιωτικοποίησης στο βωμό της πληρωμής ενός χρέους μη βιώσιμου και βεβαίως καμία ιδιωτικοποίηση δεν πρέπει να γίνει αποδεκτή από όσο αυτή προορίζεται στην κατεύθυνση της έκπτωσης της αξίας εργατικής δύναμης ή στην διάλυση εργασιακών δικαιωμάτων. Και βεβαίως θα πρέπει να υπάρξει σημαντικότατη κριτική σε κάθε διαδικασία στην οποία αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων ή αποθεματικά του λαού που χρησιμοποιούνται για να πληρώνεται ένα χρέος το οποίο, εν πάση περιπτώσει, ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι βιώσιμο. Από αυτή την άποψη, αυτή είναι η παρέμβαση δική μας, αυτές είναι οι σχέσεις που θέλουμε να καταθέσουμε. Το λόγο έχουν οι σύντροφοι και φίλοι οι οποίοι θα μιλήσουν σήμερα, όπως είπαμε πριν. Για λόγους και δημοκρατικούς θα μιλήσουμε με αντίστροφη σειρά από ό,τι ήμασταν στην αρχή. Απλά να μιλήσω ο Σίλβης, μετά μιλήσει ο Στάθης, ο Πέτρος, ο Κώστας. Νομίζω 15-20 καθένας. Μετά θα γίνει συζήτηση. Είμαστε σε έναν αριθμό που μπορούμε να κάνουμε μια καλή συζήτηση. Όλοι οι σύντροφοι μπορούν να μιλήσουν, να τοποθετηθούν, να κάνουν ερωτήματα από 2-3 λεπτά και στο τέλος οι ομιλητές θα ξανακλείσουν την κουβέντα βάζοντας πιθανώς κάποια πράγματα που ίσως στην πρώτη τους προσήγηση δεν το καταφέρουν να το δώσουν με το στίγμα που θα θέλανε.